κύριοι, εδώ από το φιλόξενο χώρο του ξενοδοχείου Χανδρής. Κοντά μας έχουμε τη συγγραφέα την κυρία Ελένη Χωρεάνθη. Κυρία Ελένη, πείτε μας ποιος ο σκοπός σας αυτή τη φορά που ήρθατε στοιχείο. Αυτή τη φορά που ήρθατε στοιχείο ήταν η παρουσίαση ενός βιβλίου που βγάλανε στοιχείο με τη χορηγία του ομίλου Μαρία Τσάκος. Του Ιδρύματος. Του Ιδρύματος Μαρία Τσάκος. Αλλά η πρωτοβουλία ανήκε στον Λουκά Αμπελιώτη του συλλόγου Γεώργιος Βούρος. Ναι. Και ήρθαμε εδώ. Πρέπει να πω ότι αυτό το βιβλίο ήταν τυχερό, γιατί μια διάλεξη ήταν και τους άρεσε και την κάνανε βιβλίο ο σύλλογος Γεώργιος Βούρος. Και εγώ το αφιερώνω στο σύλλογο. Δηλαδή δεν θα πάρω ποσοστά αν πουληθεί. Με τη χαίρομαι πάρα πολύ. Πουλήθηκαν μερικά, θα έπρεπε να πουληθούν περισσότερα υπέρ του συλλόγου. Το συγκεκριμένο βιβλίο έχει αντικείμενο την Ελληνίδα. Αντικείμενο είναι, έχει την Ελληνίδα μάνα στην ελληνική ποιήση. Και πρέπει να το τονίσω αυτό. Αν δεν υπήρχε ο Λουκάς Αμπελιώτης, δεν θα γινόταν τίποτα από όλα. Γιατί μου ζήτησε το 2001, μου ζήτησε να κάνω αυτή τη δουλειά που θέλω μια ομιλία για τη μάνα στην ελληνική ποιήση. Εγώ βέβαια το συγκεκριμένο θέμα δεν το είχα εξεργαστεί, αλλά επειδή σε όλη μου τη δουλειά, σε όλα μου τα βιβλία κυριαρχεί η γυναίκα, όχι το έκανα επίτηδες, αλλά ίσως επειδή έχω βιώσει τη θέση και την ταλαιπωρία της γυναίκας και της μάνας από την κατοχή και μετά που θυμάμαι, μου άρεσε. Και όσο μπόρεσα στο χρόνο που είχα, γιατί δεν είχα πάρα πολύ χρόνο, πιστεύω ότι έδωσα ένα πλάνο με δείγματα από όλη την ελληνική ποιήση. Και του ετοιμάζετε κάποια συγγραφική δουλειά, ναι, στο διάστημα. Έχω έτοιμη μια ποιητική συλλογή με τίτλο «Η συνήθεια του αριθμού». Περιλαμβάνει καμιά 36 με 40 ποιήματα και είναι όλα προβληματισμένα πάνω στη σύγχρονη πραγματικότητα. Με χαρακτηρίζει σαν ερωτική ποιήτρια, επειδή έχω επεξεργαστεί διάφορα θέματα, αλλά δεν είναι. Με ενδιαφέρει ο άνθρωπος γενικά, η γυναίκα. Η γυναίκα βασικά είναι κύριο θέμα στην ποιησή μου. Επιμένω στην ποιησή μου γιατί από εκεί ξεκίνησα. Ακόμα και τα πεζά που έχω κάνει, καμιά κάπου 40-45 βιβλία, έχουν το ρυθμό, την αρμονία. Με θεωρούν γενικά. Έχετε γράψει 60 βιβλία παραπάνω, πόσα. Παραπάνω. Γιατί είναι και κάποια σειρά, 14 βιβλία παραμύθια από τον Έσοπο, είναι 12 μικρά. Έχω κάνει 10 τραγωδίες. Τις έχω μεταφέρει σε μορφή μυθιστορήματος, αλλά πάνω στο αρχαίο κείμενο. 8 τραγωδίες του Ευρυπίδη και 2 του Σοφοκλή. 14 βιβλία με παραμύθια από τον Έσοπο. Γενικά μου αρέσει, έχω ασχοληθεί με τους αρχαίους, κυρίως γύρω από την ποιήση. Ναι. Θα ξεχωρίζετε κάποιο συγκεκριμένο τα δημιουργήματά σας? Από τα πεζά, θα έλεγα και για το άρωμα μαστίχας που αναφέρεται στοιχείο. Είναι από τα μυθιστορήματα, έχω ιστορικά μυθιστορήματα, το Μεσολόγγι, πολιορκία της Ναυπάκτου, η Ναυμαχία της Ναυπάκτου, με άλλο τίτλο βέβαια, τώρα τα λέμε και λίγο γρήγορα. Θα ξεχώριζα οι γυναίκες σε Ιελοπολείο. Είναι ένα σύγχρονο κοινωνικό μυθιστόρημα που έκανε κάποιος, είχε καλή απήχηση και είναι να ξαναβγεί, θα δούμε τώρα πότε, και ετοιμάζω και άλλα δύο μυθιστόρηματα. Ωραία. Για να βιώσεις άρωμα μαστίχας ή κανένα συμμετοχή. Αυτό το βιβλίο μπορούμε να το ανακαλύψουμε, να το βρούμε κάπου. Αυτό το έχει η Άγκυρα ακόμα. Την
εκδόσει Σάγκερ. Εκδόσει Σάγκερ, αλλά δεν ξέρω, επειδή δεν το βρήκε χθες, δεν ξέρω τι κάνουμε τη Σάγκερ. Φτάνει την οικονομική κρίση. Τα έχουν χάσει και αυτοί και δεν ξέρουν τι κάνουν. Ούτε μας δίνουν λογαριασμό, ούτε. Πότε κυκλοφόρησε αυτό το βιβλίο? Το 9. Έκανα όμως και άλλες εκδόσεις. Τις οποίες δεν είχαν ειδοποιήσει, για τις οποίες δεν είχαν ειδοποιήσει καθόλου. Δεν ξέρω πού βρίσκεται. Εκεί που είναι καλή συνεργασία είναι με το Πατάκι. Είναι αλήθεια. Εκεί έχω δύο βιβλία. Ένα βιβλίο έχω ακόμα, ένα μυθιστόρημα, που εξακολουθεί να βγαίνει. Είστε και κριτικός ποίησης. Γενικά λογοτεχνίας. Που σε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα η ποίηση σε ποιο επίπεδο βρίσκεται? Η ποίηση, όλοι οι Έλληνες γράφουν ποίηματα. Να σου πω την αλήθεια, αυτό που βλέπω είναι μία, το είχα πει και είναι λίγο αστείο αυτό, επειδή τώρα έχουν ξεφυτρώσει σχολές που μαθαίνουν, διδάσκουν ποίηση, τους είπα με αυτόν τον τρόπο θα βγουν σαν τις ξανθές της τηλεόρασης τα ποίηματα του μέλλοντος. Υπάρχει καλή ποίηση όμως, γιατί είναι καλές και οι γυναίκες πολλές, αλλά σε σχέση με τις προηγούμενες γενιές, οι σημερινές ποιήτριες και ποιητές είναι πολύ καλύτεροι. Είναι συνειδητοποιημένοι με τα προβλήματα της κοινωνίας, άσχετα πόσο σπουδαίοι είναι, γιατί το πόσο σπουδαίος θα βγει ένας ποιητής θα το δείξει ο χρόνος. Και πόσο θα αντέξει. Γιατί πολλά γράφονται, αλλά τι διαβάζετε, διαβάζετε. Ωραία. Μπορεί να ευχηθούμε το βιβλίο αυτό που είναι στην Ελλήνα μητέρα να προχωρήσει. Να προχωρήσει. Πήρε τώρα το βάπτισμα εδώ με το ίδιο. Και να πάει καλά και αυτό που θα κάνω τώρα. Και αυτό αλλήμωνο. Εδώ αποκάλυψα το βίντεο. Πρώτη φορά. Δεν το είπα ακόμα. Ευχαριστούμε για την συνέντευξη που μας παρακολουθήσατε και να ευχηθούμε κάθε συνέντευξη. Ευχαριστώ πάρα πολύ και χάρηκα που.